τον εκτός ο φως. Στο φως. Εντάξει. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί μαθητές, σήμερα στο σχολείο μας έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας τον εκπρόσωπο του Ελληνικού Κοινοβουλίου, του Ελληνικού κράτους, τον εκπρόσωπό μας στις Βρυξέλλες, τον Ευρωβουλευτή Μεσσηνίας, τον κύριο Σαλαβράκο, τον οποίο τον καλωσορίζουμε. Έχει έρθει μαζί με κλιμάκιο ευρωβουλευτών στην πόλη μας, προκειμένου να συζητήσουν διάφορα θέματα ενεργειακά, περιβαλλοντικά. Είναι και άλλοι βουλευτές. Ο κύριος Σαλαβράκος όμως, επειδή πέρυσι τον Οκτώβριο, σε συνεργασία με το Σύλλογο Τριτέχνων, φιλοξένησε ομάδα μαθητών του σχολείου μας στις Βρυξέλλες, με δαπάνες του γραφείου του, και πραγματικά για όλους εμάς που πήγαμε ήταν μια πάρα πολύ υπέροχη εμπειρία να γνωρίσουμε το Ευρωκοινοβούλιο, να γνωρίσουμε πώς δουλεύουν τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις Βρυξέλλες. Είχαμε μια πάρα πολύ ωραία φιλοξενία από την ομάδα του κυρίου Βουλευτή, τον οποίο τον ευχαριστούμε και δημόσια στον χώρο του σχολείου μας, και ευχόμαστε να έχει πάντα δυνατή παρουσία όπως έχει. Τον καλωσορίζω και τον παρακαλώ να μας πει δύο λόγια. Σας ευχαριστώ πολύ. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά μαζί σας. Αισθάνομαι ότι εκπληρώνω και εγώ μια υπόσχεση που σας είχα δώσει. Σε όσους είχαν έρθει και περάσαμε εξαιρετικά στις Βρυξέλλες, γιατί δεν περάσατε εσείς μόνο εξαιρετικά όπως πήγαμε. Πέρασα και εγώ μαζί σας εξαιρετικά. Αισθάνομαι λοιπόν ότι εκπληρώνω μια υποχρέωση μου απέναντί σας και μια υποχρέωσή μου να δω και τους λοιπούς συμμαθητάς σας, τους λοιπούς συναδέλφους σας, μέρος των οποίων προτίθεμαι να φιλοξενήσω προσεχώς, και να σας πω ότι τα μηνύματα απ' έξω δεν είναι πως πιστεύω ότι η λύση του προβλήματός μας θα προέρχεται από εμάς τους ίδιους. Ξέρετε, εάν κάποιος αρρωστήσει και πάει σε έναν γιατρό που είναι επαγγελματίας και κοιτάζει να του παρατείνει την ασθένεια, έχει πρόβλημα να επιτείνει την ασθένειά του αυτή, να χαλάσει την υγεία του ακόμη περισσότερο. Πιστεύω ότι περνά στις δυνάμεις που έχουν οι νέοι της Ελλάδας. Είσαστε πιο μορφωμένη γενιά, είσαστε πιο δυναμική γενιά από εμάς, και φοβούμαι ότι η γενιά δική μου δεν έχει το θάρρος να πει αυτό που λέγανε οι αρχαίοι Σπαρτιάτες. Ξέρετε ότι η κοινωνία εξελίσσεται όταν η μία γενιά παραδίδει τη σκητάλη στην άλλη εγκινήσει, όχι σε αργία. Οι αρχαίοι Σπαρτιάτες, ξέρετε, λέγανε οι νεότεροι άμες δε γεσόμεθα πολλό κάρδες. Αυτό θα το λέτε κι εσείς, δηλαδή θα γίνετε καλύτεροι από εμάς. Και έχετε τη δυνατότητα να γίνετε καλύτεροι από εμάς, γιατί αποδειχθήκαμε ότι έχουμε κάνει πολλά σφάλματα εμείς η γενιά. Η γενιά των γονιών σας, των παππούδων σας, αλλά να τους δώσετε μια συγχώρεση, γιατί ίσως τα σφάλματα τα οποία κάναμε, τα κάναμε στην προσπάθειά μας να μην λείψει από εσάς τίποτε. Έτσι ξεπεράσαμε το μέτρο και φτιάξαμε μια πίτα ιδεατή, την οποία και άδικα τη μοιράσαμε και την τελειώσαμε γρήγορα. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε μια καινούργια πίτα και να τη μοιράσουμε δικαιότερα. Θυμάμαι ότι σας είχα πει
ότι οδηγούμεθα σε μια κοινωνία νίτζα. Αν θυμάστε τώρα, το επαναλαμβάνω για αυτούς που δεν είχαν έρθει μαζί μας. Νίτζα είναι τα αρχικά στην αγγλική γλώσσα no income, όχι εισόδημα, no job, assets. Δηλαδή, όχι δουλειά, όχι περιουσία. Αυτή τη θεωρία η οποία διαπνέεται στην κοινωνία την οποία ζούμε, πιστεύω ότι εσείς με τον δυναμισμό που έχετε και με την πίστη στις δικές σας δυνάμεις και στο μέλλον σας, διότι οι λαοί και οι άνθρωποι, ο καθένας ξεχωριστά, έχει μέλλον όταν έχει προσδοκία. Η προσδοκία ενός καλύτερου μέλλοντος από εσάς και η βοήθεια της μεταμελημένης γενιάς της δικής μας, πιστεύω ότι θα βελτιώσουν τα πράγματα, σύντομα θα ανακάμψει η οικονομία και μην ξεχνάτε ότι οι οικονομικές κρίσεις η ανθρωπότητα έχει περάσει στην διαδρομή των αιώνων χιλιάδες. Η Ελλάδα στην διάρκεια των 170 ετών του βίου της, των 180, έχει περάσει 4 πτωχές. Οι πτωχές του 1993 και 1997 βοήθησε την Ελλάδα στη φτώχεια της να διπλασιαστεί με τους Βαλκανικούς πολέμους 20 χρόνια μετά. Οι πτώχες του 1932 βοήθησε την Ελλάδα να κάνει το έπος του 40. Η πτώχευση την οποία έχουμε σήμερα, διότι πραγματικά πτωχεύσει ένα χώρα, μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε κάτι καλύτερο. Το προσδοκούμε από εσάς. Μας έδωσε. Σαν έτσι ανθίμιο της σημερινής ημέρας και της επισκεψής σας, παρακαλούμε θα δεχτείτε ένα δώρο από το σχολείο μας. Είναι ένα βιβλίο που έχει την ιστορία των μοναστηριών Μεγαλόπολης και Γορδινίας. Είναι τοπικό βιβλίο. Και μπορείτε να δείτε φωτογραφίες στο video wall από την επίσκεψη των μαθητών που είχαμε πάει πέρσι στις Βρυξέλλες. Κύριε Πρόεδρε, θέλεις τίποτα να είχαμε και να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Αποστολόπουλο που είναι πρόεδρος του Συλλόγου Τριδιάκνα. Καλημέρα σας. Συγγνώμη που σας διακόψαμε το μαθημά σας, αλλά θεωρώ ότι το πνεύμα που διαθέτει ο κύριος Σαλαβράκος και η δυνατότητα της μεταφοράς της γνώσεως είναι πολύ καλή και θεωρώ ότι από αυτό θα εμπνευστείτε κι εσείς και θα αντλήσετε τη δυναμική της απλότητας και της χρήσης της ελληνικής γλώσσας. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Σαλαβράκο για την όλη προσπάθεια που έχει κάνει και έχει καταλάβει. Είναι μια δυναμική για μας παρουσία στο Κοινοβούλιο. Θεωρούμε ότι πρέπει να μείνει εκεί και να τον βοηθήσουμε όλοι να παραμείνει μέσα από οποιοδήποτε άλλες δυνάμεις που θεωρεί αυτός σωστές. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω το Λυκειάκι σας για την μεγάλη συνεργασία την οποία είχαμε και θεωρώ ότι και στην επόμενη εκδρομή, όπως μας είπε ο κ. Σαλαβράκος, θα συνεργαστούμε και νομίζω ότι θα προσπαθήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερα παιδιά να μπορούν να μπουν στο κύκλο της γνώσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πλάκα Καντίνη που ήταν τα παλιά εκεί. Ναι, που είχαμε την κοιμωλία. Τα κουδούνια που χτυπούσαμε τότε πριν γίνουν ηλεκτρικά. Τα πηλίκια με την κουβάγια. Αυτά είναι κάποιες τσάντες παλιές της εποχής εκείνης. Το αναγνωστικό τότε, τα τετράδια που είχαν πάνω εικόνες του Χριστού, την εποχή εκείνη. Αυτό το Χατζηδάκι, το τέταρτο Χατζηδάκι. Αυτή τη γραφομηχανή την είχαν στείλει οι Αμερικάνοι στο πρώτο γυμνάσιο Μεγαλόπολης το 1926.
δώρο των Αμερικανών. Τα τύπα του σχολείου παλιά αυτή τη εποχή, σάλπικες. Μήπως είναι και ο κύριος Αλαβράκος σε καμία φωτογραφία, γιατί ήταν εδώ στη Μεγαλόπολη, έχει πάει και... Οι ποδιές που φορούσαν το φορούσαν. Η σημαία του σχολείου Επιχούντας. Επιχούντας, μάλιστα. Ιστορία είναι αυτή. Τα μέλη μας στέλναν τότε μια παλιά εικόνα. Και εδώ είναι αντίγραφα τις στολές που είχαν ο Όθωμας και η Αμαλία τότε. Μας είχε φτιάξει μια εργαστήρια στο Λιβύο. Και αυτή είναι η παραδοσιακή στολή της Μεγαλόπολης. Μάλιστα. Αυτή είναι η Μεγαλόπολη σαν στολή. Η Αλατζά. Ο Αλατζάς. Ακριβώς. Εδώ και είναι παλιά στολή της Μεγαλόπολης. Είναι τοπική ενδυμασία. Είναι αφορά τα τελεία παρελάσεις. Αυτό το γραφιάκι είναι του διευθυντή του γυμνασίου του 1926. Μάλιστα. Στο παλιό γυμνάσιο της Μεγαλόπολης ήταν αυτό το οποίο ήταν πολύ κλασικό. Αυτό το έχει φτιάξει το πρώτο δημοτικό. Αυτό έχει σχέση με τους σεισμούς.